αυτό το υπέροχο αυτοκίνητο. Παλιά είχα 3, θα πάρει κανένα τρέρι και τα βατώ. Ελίγμα 2, V8. Βλέπω ότι το mobile εδώ πέρα μου είναι καλύτερα, δεν ξέρω γιατί. 44 ίσες ελαστικό. Ο ανοιχτός ο παίκτης λόγω mobile δεν ξέρω να σε γελάσω. Εν τω μεταξύ υπάρχει και ένα πρόβλημα εκεί με το auto που θα πάρει και το 7.000 θυμάσαι. Η δεύτερη δεν είχε καναβημένες, έχει κάνει που. Έτσι δεν ξέρω για ποιο λόγο πια. Και είχα ένα πρόβλημα εδώ ρε παιδί μου. Έχω μια LCD διεκτήρια. Δεν τράγκα μια κοινέση που είναι αυτή εδώ. Το οποίο έχει audio-visual πίσω. Και το 7.000 σε σπαγγάνει πίσω και ένα βίσμα που δίνει σε monitor. Και γι' αυτό και το κρατάω. Αν δεν είναι δεν το έρχεται γιατί η αποσχόμενη πρόσωψη έχει 400 συμμετρία. Και δεν μου δείχνει σε τρέντα ρε παιδί μου. Σε κάποια άλλα monitor δείχνει εικόνα, σε κάποια άλλα σε αυτή την τράγκα δεν το καταλαβαίνω για ποιο λόγο. Τέλος πάντων. Και εγώ έτσι, πέρυσι εκεί πέρα θυμάσαι στο κάτω ή το κάστελι πάνω, αλλάξαμε εκεί τα drivers και εντάξει μέχρι στιγμής δεν έχει κάνει κάτι γιατί όντως λέει η πρώτη παρτίδα λέει και βγει προβληματική. Τώρα εμένα ήταν από τα τελευταία, εγώ αν το έχω 2 χρόνια τώρα εδώ που δεν ήταν από την πρώτη, ήταν τελευταία παρτίδα. Αλλά ναι, βλέπω ότι βγάζει εκεί προβληματάκι και να σου πω την αλήθεια με τον Τιβλάβα λόγω απόδειξε και δεν θα ανέβεσω εγώ τώρα σε 400 και συμφωνία εκεί πάει 4,5 καταστάρικα διορθώνει. Λέω ευχαριστώ πολύ του Παρισινού, λέω δεν θα πάρω. Έχω το κάνω. Αλλά μου προξενεί την περιέργεια γιατί δεν δουλεύει στην ευθέρα εδώ ρε παιδί μου. Έχω μια αρκετή μικρή το οποίο αν της δεις εικόνα που ξέρω εγώ από... Για πάμε Γιώργο και στους κάδους, για πάμε. Αυτό είναι. Αυτός δεν καθάρισε τα λάστιχα, έχει κατευθείαν. Ωραίος ο Γιώργος από την Κέρκυρα. Γιώργος Άνθης, θαυμάστης. Πάρα πολύ καλός. Τα πήρε και τα τζέρσι, δεν πειράζει. Όχι, τα πήρε. Τα πήρε.